Τι κάνω πίσω στο Dragon εδώ. Στο σημερινό μας βίντεο θα κάνω ένα challenge μαζί με τον ξάδερφό μου τον Toxic. Link στην περιγραφή. Έχω 15 αστέρια κάτω αριστερά. Και για κάθε skin που τυχαίνω ή παίκτη πρέπει να παίζω μαζί του. Πάμε να αρχίσουμε. 15 είναι. Ναι, επίσης κάντε και ένα like στον ξαδερφό μου. Θα ανεβάσει βίντεο που πήρε το Battle Pass. Και πάμε στο βίντεο. Brawl Pass, εκεί. Πρώτο 15 αστέρι. Εσύ ρε φίλε, φούλη τη γιορτατής, κάτι σίγουρα. 15 αστέρια. Τίποτα, πάπαλα. Εγώ να φανταστεί είναι σαν να λέμε 5, 6. Πάπαλα. Κάντε λίγα και σπάμε μέχρι τα 8 εγώ λέω. Θα στήσει καλά. Εντάξει. Δεν έχουμε κάτι. Είμαι ο μόνος που μπορώ να κάνω 3 jumps. Ωραία παιδιά. Όπα. Έτυχες. Όχι. Epic. Μπορεί να το Εντάξει, μπορεί να τις κεραίεις εκεί. Όχι. Τώρα πάμε λίγο αργά. Χαμηλώστε. Δεν έχουμε κάτι. Ναι, ωραία jumps. Εντάξει, δεν έχουμε 10. Πάμε στο 10ο αστέρι. Αν νόμιζα τι ήθελε. Τίποτα παιδιά. Βλέπω το βίντεο. Θα πηγαίνει στράφη. Τίποτα. Δεν θέλει να μας αποζημιώσει. Τελευταίο. Τίποτα παιδιά. Έχουμε άλλα 7 αστέρια. Mythic. 200. Άλλα 5. Τίποτα. Άλλα 5 bro. 4. Τίποτα. Μισό λεπτάκι περίμενα όταν κάνω 4 ή 3 jumps τότε θα. Ωραία, περιμένετε. Βλέπω από την οθόνη του ξαδερφού μου. Κάνε 3 jump μέσα. Πάμε λίγο αν και με δύναμη, αλλά 4. 4 πάμε. 4 στο airdrop. Δεν έπιασαν, κάνε 3 τώρα. Μην κάνεις τέταρτο. Πάω από άλλα 2. Κάνε 4. 3 θέλουμε. 3 μην κάνεις παραπάνω. Hyper. Ωραία. 3 hyper. Πάω από άλλα. Το τρίτο πήγε καλύτερο από το δεύτερο. Κάνε 2 jump. Έκανε. Legendary στα 2 jump. Στα 2. Δεν γινόταν μπορώ να μετρήσεις και τίποτα. Τώρα θα κάνω 4. Κάνε 4 jumps. Καλά, άστο 4. 3 έκανα. Μητρούλα κακά. Τζανέτ. 20-30 πάμε. Τζανέτ, κυρίες και κύριοι, το Brawl θα μας αποζημιώνει, οπότε το challenge απλά θα γίνει. Και ο στόχος είναι γύρω να την πάμε σε 100 κήπεδα. Λες να παίξουμε Λουτζανέτ. Αυτό θα κάνουμε. Επίσης, να πάτε να δείτε το βίντεο του Toxic που θα ανεβεί, επειδή έτυχε και αυτός παίκτη. Έλα, τύχε μας 100 κόνες. Εντάξει. Και πόσα κόνες, απορώ πόσα κόνες έχουμε. Θέλει μπόλικα. Έχουμε 900 κόνες. Εντάξει, μπορώ να την πάω σαν. Θα την πάμε και Τζανέτ, ρε φίλε, την ήθελα την Τζανέτ, γιατί όλοι έπαιζαν με Τζανέτ. Γιατί έχει φάει buff τώρα. Και 5 λέει. Έλα, 6. Μια χαρά 6. 6. Παίζουμε, πάμε και ένα. Αν και εγώ τον έχω λιγάκι λίγο. Τον έχω 3-4. Ωραία, ακούστε. Μήπως να πάρω σκυλού. Όχι. Αν έχει καλά, ωραία. Όχι. Ακούστε παιδιά, ποιον παίκτη λέτε να μαξάρω. Εγώ μάλλον θα πάω στενά να βαθμίσω την Μέιζη. Και μου έχουν μείνει άλλοι 2 παίκτες. Εδώ πώς θα πάμε στο Mega Pick. 13. 13 κάποιος έπαιξε. Μισό, ποιος έγραψε. Όπα, θα έπαιξα. Ωραία παιδιά. Δεν το περίμενα. Παίζεις με τα gems να πάρω μπάστερα να το πάρω. Αλλά στο Loom είναι full σπασμένο. Εντάξει, μετά παίρνεις Loom. Δεν ξέρω καν το θες. Άστο, πάμε πήρα Loom. Περιμένετε. Και παιδιά, έχω 78 στους 89. Και είσαι 43 κάπως, ένα 44. Οπότε εντάξει, στην ουσία έχω πάει 44 κάπα. Ενώ εγώ έχω πάει 38.641. Και μου λείπουν αυτοί εδώ οι παίκτες. Έχω πάει 38.641 τρόπια και έχω 83 παίκτες δηλαδή. Και επίσης με το που μπει το καινούργιο Brawl Pass θα πάρω και την τέτοια.
μετά στο τέλος Willow που θα πάρω και credits στα πρώτα 10 θα πάρω 300 credits, οπότε θα την πάρω. Και πάμε, παιδιά, να την πάμε 100 κύπελα. Είναι 5 επεξίες, 6. Είναι 6. Δηλαδή, 1000 τρόπο. Κάνουμε ήταν 1000 τρόπο. Επίσης θα το αυτό, το loop. Όσο σκάει και η Max το ένα σφαιράκι. Ενώ ήταν δύο όλοι θα είναι σίγουρα σπασμένοι στο ουρανό και έπρεπε να το πω Max Style. Ούτε κάτι. Παιδιά, είναι πιο δυνάμεις. Η Janet είναι πολύ καλή. Γιατί πάντα το πρώτο μου κίνημα Janet. Θα σου δώσω άλλη Janet. Ναι, εντάξει, τα παίρνω τώρα. Οπότε καλά έκανα πάνω βάθμισα. Και θα θέλω να τους πάρω πάνω από 6. Πάμε επίσης στα 50 sub. Γενικά βλέπετε, κάνω λίγα βίντεο, αλλά είναι με edit. Σε μένα δεν είναι τόσο πολύ edit γι' αυτό, αλλά θα editάρουμε λίγα καλύτερα. Τώρα ξέρω λίγα πώς να editάρω. Εγώ την εβδομάδα θα κάνω 4 βίντεο, αλλά και τα 4 θα έχουν πέσει edit. Δηλαδή, εγώ την εβδομάδα μπορεί να κάνω και 10 βίντεο. Ούτε καν, δεν το λες, αλλά τι κάνω 2 θα έχουν edit. 3. Πάμε πρώτη νίκη, έγινε σε λιγότερο από 1 λεπτό. Ένα λεπτό, σίγουρα πιο πολύ. Τέλος πάντων. Τσίχλα δεν θες. Όχι. Δεν παίζω καθόλου καλά. Έχουμε και χορηγία. Άπησε λιγάκι να αλλάξω. Λες να αλλάξω το όνομά μου. Ναι ρε. Ναι ρε, αυτό θα κάνω. Δεν είναι κακίδα. Λέω σε άλλο βίντεο, γιατί θέλω να σκεφτώ πώς να το κάνω. Αυτό θα κάνω ρε, το όνομά μου θα αλλάξω. Εσύ έχεις δώσει gems για να αλλάξω όνομά σου. Έχω άλλη μια φορά που μπορώ να το αλλάξω. Δεν το έχω αλλάξει καμία. Μπρο, Σπύρος, ο αδερφός μου έχει φτάσει 40 πόσο, σου λέω εκεί. Η ούλτη της Janet είναι πολύ περίεργη ρε φίλε. Μπρο, ο Σπύρος έχει φτάσει 40, ούτε καν 49 κάπα και δεν έχει πάρει και δεν έχει αλλάξει καθόλου το όνομα. Εγώ όταν πάει 50 κάπα λέω να το ανοίξω, λέω να το αλλάξω. Εντάξει μπρο, και να μην το αλλάξεις, πώς να το βάλεις. Ωραίο είναι. Εγώ λέω να το βάλω. Κανάλι ή toxic. Κάπως λιγάκι να είναι λιγάκι περίεργο και ωραίο. Πώς έκανε τον ούλη του Edgar. Double kill. Άσε τον άλλο να το φάμε ούλη. Λες να το στρελάμε, πάμε έτσι. Εντάξει, αν ήταν κανονική παίχτης θα το έλεγα, πριν μπουτάδες τώρα δεν αξίζει. Άσε με να το φάμε την ούλτη, να βγάλω ούλτη πρώτα. Εγώ λέω τρώω το Ρίκο σου τον άλλο. Μπρο και Άρτη είδες αν πήρες ένα τύχημα. Ο Άρτη για μένα είναι full καλός μπρος, gadget. Μπρο, ένα τάπ τον είχα. Μη κοίτα. Μπράβο, μην το βάζεις, μην το βάζεις. Πέθανε. Πέθανε. Τι. Τι με κάνει να πεθάνεις. Πέθανες. Ναι, 1201. Λίγο. 1201 δεν γίνεται να είναι κανένας παίκτης. Αλλά αν το πολλαπλάσουμε 1001 επί 10 θα είναι 12.000. Άρα όποιος παίκτης είναι 12.000 damage θα μένει με το Λου 10 XP. Αλλά πρέπει να έχουμε 10 τόσο cubes. Με μότο. Πόσο damage κάσα. Έτσι. 1600. Ναι, ήθελα να δω και από κοντά πως σκάω. Και από κοντά το ίδιο κάνω. Στο λέω επειδή έχω παίξει μετά. Ναι ρε φίλε, όμως έτυχα Janet, δεν την είχα σε κανένα μάκ. Εγώ, ο πρώτος μου legendary γενικώς, εγώ είχα 3 axe. Στο πρώτο μου axe, ο πρώτος μου legendary ήταν Sandy, στο δεύτερο Sandy και σε αυτό Sandy. Και στον αδερφό μου, ο πρώτος legendary ήταν Sandy. Δηλαδή, είναι Sandy. 2 kill με ένα τάπ της ούλτης μου.
Και δεν ήταν δίπλα-δίπλα. Και όντως είναι και εγώ μισά διπλές. Να μην τέτοιο μερικά hit. Πάμε μια χαρά 30 τρόπια. Επειδή το challenge δεν θα βγει, θα το πάμε στα 50 κύπελα, γιατί 100 είναι μπόλικα. 10 λεπτά. Αλλά δεν περιμένω ότι θα βγει το βίντεο με παίκτη. Εγώ λέω ότι θα έχουμε κανένα skin τώρα. Εγώ λέω να πάω να ανεβάσει και ένα άλλο δεξιό που να πηγαίνουμε ένα V1 εγώ gold. Επόμενο βίντεο θα είναι αυτό, ωραία ιδέα. Επίσης κάντε με follow και στο Insta. Πώς είναι? Θανάσης κάτω παύλα BS ή Θανάσης 13, κάτι τέτοιο. Δεν σε έχω κάνει. Γιατί έχεις Insta. Αυτό ακριβώς δεν έχω. Να πάμε και εκεί καμιά κατασταρία φόλες. Μπρο, γιατί δεν πεθαίνει τόσο γρήγορα? Μήπως δεν είναι μποτάδες? Κοίτα μία μην τα σπάς τα κουτιά, κοίτα πώς τα σπάω εγώ. Πέθανε. Μπρο, όταν εμένα με πετυχαίνουν αλλού, είναι σαν να με κάνουν slow. Η Τζανέτ ρε φίλε είναι τα καλύτερα, είναι ένας πολύ καλός παίκτης. Επειδή είναι κοντινή, μακρινή. Εντάξει, όχι ότι ο Λου δεν είναι. Λες ότι έπρεπε να πάρω Λου. Όπα, δεν πέθανε. Εγώ νομίζω ότι θα έπρεπε να πάρω κάποιον άλλο. Καθώς αν και να σου πω κάτι, θα μπορούσα να πάρω και εγώ Τζανέτ. 42, πάμε μια τελευταία. Μπορώ πάμε μια χαρά τώρα. Εγώ παιδιά στα κύπελα, στα 50k όταν πάμε 50k θα σταματήσω το push. 50k όχι ρε, 50 τρόπους. 50k. Ναι, 50k ενώ θα σταματήσω το push. Και παιδιά μετά, γιατί εγώ φανταστείτε ότι μέσα στις 4 μέρες που θα έρω ένα κάπου. Σε πόσες μέρες είπες? Στις 4. Όντως κάνεις τρελόπους. Εγώ πιστεύω ότι είμαι... Δηλαδή... Ψάρω πολύ μαξτάρι. Αν και τώρα έχω ψάρει 1080, αλλά όχι έδικα. Έχω ψάρει 1108 του. Και δυστυχώς είναι το νέος, αλλά λέω 1108 του είναι πάρα... Και να βοηθήσω όπως ξέρω κανείς δεν έχει φτάσει. Εντάξει, μόνο έχει φτάσει 1108 και τον ξέρω. Άντε Παιδιά, το challenge complete. Να δούμε. Όχι, πήραμε 55 κύπελα. Λέω τώρα 55 τρόπο. Ακριβώς. Πήρα κι άλλο ένα star drop. Ωραία. Να δούμε τώρα τι θα τυχώ. Μήπως τυχώ κάτι και τώρα λέει τυχαίνω. Epic μπορεί σκίνα. Μια χαρά. Είναι καλά. Θα τον πας 7. 4, 5. Που έρθει τώρα που ήταν. Τόσο πω. Για να δούμε. Έχω και από εδώ κόνες. Κάτσε να τα πάρω. Πώς έχεις? Από πότε? Τα 43. Μήπως μπορώ να την κάνω να ανεβάσω. Δεν μπορείς. Οκ, οπότε θα ανεβάσω τώρα ποιον παίκτη. Δεν μπορείς σε 2. Είστε πρώτης, έχω το σχεδόν καλύτερο skin. Θα ανεβάσω. Ξέρεις, θέλω έναν παίκτη για να τον μπουσάρω παράλληλα. Λόλα, εγώ δεν παίζω καθόλου. Εγώ 5 θα ανεβάσω. Πένει, έχω και καλό skin. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας κάντε like, subscribe, πάνω. Bye.